το γάλα στον μπολ μας. Το αφήνουμε λίγο να ηρεμήσει, να φύγει ο αέρας που έχει σχηματιστεί και πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το πείραμά μας με τα 3 βασικά χρώματα, να δούμε τι θα γίνει. Ξεκινάμε λοιπόν από το πρώτο χρώμα που είναι το κίτρινο. Δεν μπορούμε να τις μετρήσουμε καλά γιατί δεν έχει δοσομετρητή. Ξεκινάμε λοιπόν τη δεύτερη σειρά χρωμάτων που είναι το κόκκινο. Το κάνεις. Τι θα. 2 έβαλα. 3. Και πάμε και στο τελευταίο που είναι το μπλε. Όχι 2. Και τώρα ξεκινάει το ανακάτεμα. Τι θα βάλω στο κέντρο? Σαπούνι. Υγρό πιάτο. Και για ελάτε εδώ να δείτε τι γίνεται. Το ροζ. Έκρηξη χρωμάτων. Έκρηξη χρωμάτων. Το μοβ. Να το, εδώ. Το μοβ. Το πράσινο. Το ροζ. Το πράσινο. Το γαλάζιο. Το κίτρινο. Πού το γαλάζιο, βρε? Να το. Στην άκρη. Το μοβ. Και συνεχίζουν να ανακατεύονται τα χρώματα με τη δύναμη του υγρού πιάτων. Το βλέπετε? Ναι. Τι χρώματα καινούρια ανακαλύψατε? Πράσινο, μοβ, γαλάζιο, κίτρινο. Το κίτρινο το είχαμε. Ροζ και πράσινο. Και συνεχίζονται, δεν έχει σταματήσει το ανακάτεμα. Κοιτάξτε, κοιτάξτε πώς προχωράνε τα χρώματα. Τι είδους καινούριο χρώμα θα βγει τώρα? Εσείς τι καινούρια χρώματα? Είχαμε τα 3 βασικά, το μπλε, το κόκκινο και το κίτρινο. Και είναι μόνο αυτά τα 3 χρώματα μέσα στο γάλα μας. Να βγει και το πορτοκαλί. Δεν το βλέπω κάπου εγώ το πορτοκαλί. Έχει λίγο εδώ πορτοκαλί. Ορίστε. Εγώ βλέπω και ωραίο ροζ και ωραίο φούξια. Πορτοκαλί που είναι? Να το φούξια. Το πορτοκαλί δεν έχει βγει. Εγώ βλέπω άσπρο. Τέλεια.